Γεια σας και καλώς ορίσατε σε ακόμη ένα βίντεο της σειράς «Το Ισλάμ στην ελληνική γλώσσα». Ονομάζομαι Σοφία Τσουρλάκη και σήμερα θα δούμε την πρώιμη ιστορική περίοδο του Ισλάμ. Και όταν λέω πρώιμη εννοώ από την γέννηση του προφήτη Μωάμεθ μέχρι και το θάνατό του. Προσπαθώ να κρατήσω τα βίντεο σύντομα για να μην σας κουράζω κυρίως. Στο προηγούμενο δεν τα κατάφερα, πήρε μισή ώρα το βίντεο και γι' αυτό το λόγο θα σπάσω την ιστορία του Ισλάμ σε δύο κομμάτια. Το πρώτο κομμάτι που θα δούμε σήμερα είναι μέχρι και το θάνατο του προφήτη και θα δούμε και το επόμενο κομμάτι από το θάνατο του προφήτη μέχρι και τον πρώτο αιώνα, μετά το θάνατό του, και ο λόγος είναι ότι είναι μια πολύ πλούσια περίοδος, η δεύτερη περίοδος, και είναι και η περίοδος η οποία δημιούργησε το χάσμα ανάμεσα στο Σιητικό Ισλάμ και στο Σουννιτικό Ισλάμ και από εκεί και πέρα όλες τις διαφοροποιήσεις και όλο τον πλουραλισμό που υπάρχει στο Ισλάμ. Για σήμερα λοιπόν, για να μην χάνουμε χρόνο, θα ξεκινήσουμε ουσιαστικά με τη ζωή του προφήτη Μωάμεθ και φυσικά την αποκάλυψη του Κορανίου. Λεπτομέρειες για το Κοράνι έχω ήδη αναφέρει στο προηγούμενο βίντεο, δεν θα επαναλάβω, όποιος ενδιαφέρεται μπορεί να πάει να δει το προηγούμενο βίντεο. Ο προφήτης λοιπόν, ο προφήτης ήταν ορφανός. Ο προφήτης γεννήθηκε το 570 στην Μέκκα της σημερινής Σαουδικής Αραβίας, ενώ ο πατέρας του ονόματι Αμπτουλά είχε πεθάνει το 569. Η Μέκκα, πολύ γρήγορα να τη δούμε, ήταν εκείνη την περίοδο μία πόλης αρκετά ανεπτυγμένη, να το πούμε έτσι, οικονομικά. Ήταν ένα σημείο στο οποίο, μάλλον την πόλη, την ηγεσία της πόλης, την είχε η φυλή των Κουράισ. Οι Άραβες δεν υπήρχαν σαν έθνος, τα έθνη δεν υπήρχαν εκείνη την περίοδο, μιλάμε για το περίπου 577 μετά Χριστό. Οπότε δεν έχουμε ακόμα την έννοια του έθνους, έχουμε πολλές φυλές, οικογένειες, φαμίλιες και κάθε φυλή είχε διαφορετικά παρακλάδια. Οι Κουρέισ λοιπόν ήταν η φυλή εκείνη η οποία, the tribe, η οποία είχε την ηγεσία της Μέκας. Ο προφήτης Μωάμεθ ανήκει στην φυλή των Κουράισ, ανήκει στο χασεμιτικό παρακλάδι της φυλής των Κουράισ. Η Μέκα λοιπόν υπήρχε, σύμφωνα με την Ισλαμική ιστορία, ήταν το κέντρο του κόσμου, ήταν πάρα πολύ ανεπτυγμένη πόλη, όλο το εμπόριο της περιοχής πέρναγε από εκεί. Εδώ, αντικειμενικά, οι ιστορικές αναφορές που έχουμε για την Αραβία της εποχής, και έχουμε πολλές ιστορικές αναφορές, έχω εδώ τις σημειώσεις μου, έχουμε από τον Προκόπιο, ο οποίος έγραψε λεπτομέρειες για τη Δυτική Αραβία και δεν ανέφερε καθόλου τη Μέκα. Έχουμε τον Διόδωρο τον Σίκυλο, ο οποίος περίπου μεταξύ 60 και 30 π.Χ. έγραψε για την Αραβία και αναφέρει μια πόλη η οποία είχε ένα ναό, αλλά την τοποθετεί στη Μέκα, στην Πέτρα της σημερινής Ιορδανίας, όχι στην περιοχή που η Μέκα βρίσκεται. Και έχουμε και τα βυζαντινοαραβικά χρονικά του 740 περίπου μετά Χριστό, άρα μιλάμε για περίπου 150 χρόνια μετά τη γέννηση του προφήτη, μετά τη δημιουργία του Ισλάμ, όπου δεν υπάρχει αναφορά σε μία πόλη με ένα ναό, αλλά τοποθετείται στην Μεσοποταμία. Άρα είτε η Μέκα δεν ήταν τόσο διάσημη, δεν ήταν τόσο ανεπτυγμένη όσο η Ισλαμική ιστορία θέλει, είτε με την τεχνολογία της εποχής οι άνθρωποι, οι ιστορικοί της εποχής δεν τοποθετούσαν σωστά την πόλη. Βέβαια να σας πω ότι οι ιστορικοί της περίοδου χρησιμοποιούσαν φυσικά τοπία, φυσικά σημεία, όπως για παράδειγμα ποτάμια, βουνά, οπότε είναι λίγο περίεργο να έχουν κάνει τόσο μεγάλο λάθος. Κατά πάσα πιθανότητα λοιπόν η Μέκα δεν ήταν τόσο μεγάλη πόλη, αλλά για τους Άραβες της περιοχής ήταν. Να σας πω ότι η Μέκα αναφέρεται μέσα στο Κοράνι με το όνομα Μπάκα και Μπέκα, αλλά αυτό είναι γλωσσικό, είναι γλωσσική λεπτομέρεια με την έννοια του ότι το γράμμα μιμ στα αραβικά και μπ πολλές φορές στην αραβική γλώσσα εκείνης της περίοδου άλλαζαν θέση, το ένα κάλυπτε το άλλο και δεν υπήρχε θέμα. Άρα είτε Μέκα είτε Μπέκα, το ίδιο πράγμα ήταν. Εκεί λοιπόν γεννήθηκε ο προφήτης. Να σας πω ότι η Μέκα ήταν μάλλον το σημείο εκείνο στο οποίο βρίσκεται ακόμα και σήμερα η Κάμπα. Η Κάμπα είναι ένας ναός, φανταστείτε ναός. Είναι κύβος, είναι ένα κυβικό κτίσμα. Μέσα στο οποίο υπάρχει ένα κομμάτι ενός κομίτη.
Σύμφωνα με την Ισλαμική ιστορία, η Κάμπα, αυτός ο κυβικός ναός, χτίστηκε από τον Αβραάμ μαζί με την σύζυγό του την Χαγκάρ ή Χατζάρ, εξαρτάται σε ποιο σημείο του αραβικού κόσμου είστε. Πολλές φορές το γράμμα J προφέρεται G στην αραβική γλώσσα, ειδικά στην Αίγυπτο. Και η Χαγκάρ ήταν από την Αίγυπτο. Μαζί λοιπόν με την Χαγκάρ και το γιο του τον Ισμαήλ. Εδώ υπάρχει διαφοροποίηση ανάμεσα στην ιστορία του Αβραάμ όπως την γνωρίζουμε στη βίβλο, όπου στη βίβλο η Χαγκάρ ήταν δούλα, έμεινε έγκυος στον Ισμαήλ και όταν η Σάρα, η σύζυγός του, έμεινε έγκυος στον Ισαάκ, τον ζήτησε από τον Αβραάμ να διώξει την Χαγκάρ μαζί με το παιδί της, μαζί με το αγοράκι. Και υπάρχει και στο Ισλαμικό και στην Ισλαμική παράδοση. Η διαφοροποίηση με την Ισλαμική παράδοση είναι ότι ο Αβραάμ είχε παντρευτεί τη Χαγκάρ, άρα ήταν νόμιμη σύζυγος, και επίσης ότι ο Θεός του ζήτησε να μεταφέρει την Χαγκάρ στη Σαουδική Αραβία, στη σημερινή Σαουδική Αραβία. Η παράδοση λοιπόν η Ισλαμική το έχει ότι άνθρωποι από την Ιεμένη τον βοήθησαν και έχτισε μαζί με τον Ισμαήλ και έχτισε την Κάμπα. Η Κάμπα, να σας πω, την περίοδο της ζωής του προφήτη Μωάμεθ ήταν ένας πολυθεϊστικός ναός, να το πούμε έτσι. Ήταν ένα σημείο στο οποίο όλες οι θρησκείες της περιοχής είχαν το δικό τους κομμάτι, είχαν τη δική τους αφιέρωση στους δικούς τους θεούς και προσκυνούσαν. Όταν ο προφήτης μπήκε στην Κάμπα, όταν έγινε η κατάληψη της Μέκκας από τον προφήτη και τους μουσουλμάνους, βρέθηκε και τοιχογραφία με την Παναγία. Υπάρχει αναφορά ότι υπήρξε τοιχογραφία με την Παναγία, η οποία κρατούσε στα πόδια της τον Ιησού, σαν παιδί, σαν μωρό. Σαν παιδί, όχι σαν μωρό, σαν παιδί. Άρα όλες οι θρησκείες είχαν τις δικές τους προσωπικότητες που λάτρευαν, τους δικούς τους θεούς, είτε σε απεικονίσεις, είτε σε αγάλματα. Και η Μέκκα ήταν εκείνο το σημείο στο οποίο μία φορά το χρόνο, για ένα μήνα, πήγαιναν άνθρωποι της περιοχής για να τιμήσουν τους θεούς τους, να κάνουν το pilgrimage, και ήταν και περίοδος που κοινωνικοπολιτικά και οικονομικά η Μέκκα έπαιζε κυρίαρχο ρόλο. Οι άνθρωποι έλυναν τις διαφορές τους εκεί, είτε ήταν προσωπικές, είτε ήταν οικονομικές, έκαναν εμπόριο, έκαναν μεταξύ τους συνθήκες ειρήνης, ότι δεν θα σκοτώνουν τον άλλον, γιατί μιλάμε για μια περιοχή στην οποία δεν υπήρχε κράτος, δεν υπήρχε νόμος. Υπήρχε η παράδοση των φυλών, που σημαίνει ότι ο ένας επιτίθεται στον άλλον, η μία φυλή έκανε πόλεμο με την άλλη, έπιαναν δούλους, έπιαναν σκλάβους, δηλαδή αν μια φυλή επιτίθεται σε μια άλλη και έπαιρναν τους γιους, τους έκαναν σκλάβους. Ήταν μια περίοδος τεταμένη. Άρα αυτός ο ένας μήνας το χρόνο που γινόταν το pilgrimage, οι άνθρωποι δεν γινόταν πόλεμοι καθόλου και στη διάρκεια αυτής της περίοδου οι άνθρωποι έλυναν τα προβλήματά τους, οι φυλές έλυναν τα προβλήματά τους μεταξύ τους. Αλλά όλοι είχαν τη δική τους θεότητα μέσα στην Κάμπα και όλοι λάτρευαν ο καθένας το δικό του θεό, αλλά την ίδια περίοδο. Μιλάμε λοιπόν για μια πολυθεϊστική πόλη και φυσικά για έναν πολυθεϊστικό ναό. Αυτό να το κρατήσουμε υπόψη μας, έχει σημασία. Πάμε τώρα πίσω στη ζωή του προφήτη Μωάμεθ. Γεννήθηκε λοιπόν το 570. Το 577 η μητέρα του, ονόματι Αμίνα, πεθαίνει, οπότε είναι εντελώς ορφανός. Τον αναλαμβάνει ο παππούς του, ο οποίος το 583, όταν ήταν λοιπόν ο προφήτης περίπου 13 ετών, τον στέλνει στη Συρία. Άλλο σημαντικό κομμάτι. Η Συρία της περίοδου εκείνης και ιδιαίτερα η πρωτεύουσα, η Δαμασκός, ήταν πολιτιστικό κέντρο. Ήταν όπως είναι σήμερα το Λονδίνο. Κάπως έτσι. Άνθρωποι από όλο τον κόσμο ήταν εκεί, γλώσσες από όλο τον κόσμο, θρησκείες από όλο τον κόσμο. Ο προφήτης είναι γνωστό ότι είχε φιλικές σχέσεις με χριστιανούς. Υπήρχε ένας συγκεκριμένος μοναχός, ο οποίος ήταν φίλος του, μου διαφεύγει το όνομα, συγχωρήστε με γι' αυτό. Τέλος πάντων, μένει εκεί και αρχίζει να εμπορεύεται, αρχίζει να δουλεύει για εμπόρους, για πλούσιους εμπόρους. Ο ίδιος δεν είχε δική του περιουσία, επαναλαμβάνω, ήταν ορφανός. Και εκεί πέρα, μάλλον όχι εκεί πέρα, 12 χρόνια μετά, ήταν 25 ετών, το 595, παντρεύεται την πρώτη του σύζυγο, την Χαντίτζα.
Η Χαντίτζα είναι μια πολύ σημαντική μορφή στο Ισλάμ, γυναικεία μορφή, και είναι και η αγαπημένη μου στο Ισλάμ. Εντάχει την ιστορία του γάμου, η Χαντίτζα ήταν πλούσια εμπόρισα, είχε παντρευτεί πριν, είχε χειρέψει, είχε κρατήσει την περιουσία και όταν προσέλαβε τον Μωάμεθ στην υπηρεσία της και βλέποντας το χαρακτήρα του και της άρεσε, του έκανε εκείνη πρόταση γάμου και εκείνος δέχτηκε. Αυτό το αναφέρω γιατί πολύ συχνά στην ιστορία του Ισλάμ, προσπαθώντας οι μουσουλμάνοι να δείξουν ότι όχι, το Ισλάμ ήταν πάρα πολύ emancipating, πάρα πολύ έτσι, υποστηρικτικό για τις γυναίκες, αναφέρουν την ιστορία της Χαντίτζα. Εδώ μιλάμε για το 595, μιλάμε για 15 χρόνια πριν το ξεκίνημα της Αποκάλυψης και ως εκ τούτου πριν το Ισλάμ. Εκείνη την περίοδο λοιπόν μιλάμε για την προ-Ισλαμική Αραβία. Άρα η Χαντίτζα για μένα είναι ένα παράδειγμα του πώς η pre-Islamic κοινωνία της Αραβίας δεν ήταν τόσο άθλια όσο παρουσιάζεται στο παραδοσιακό αφήγημα του Ισλάμ. Αλλά αυτό κρατήστε το συνήθως σε συνομιλίες με μουσουλμάνους, όταν θα σας αναφέρουν το όνομα της Χαντίτζα, αυτό έγινε πριν το Ισλάμ, που η γυναίκα έκανε εκείνη πρόταση γάμου, δεν περίμενε τον άντρα. Ήταν εκείνη που είχε τα χρήματα. Ήταν οικονομικά δραστήρια. Συνεχίζουμε τώρα. Το 610, 15 χρόνια μετά το γάμο του με την Χαντίτζα, ο προφήτης έχει πάει για retreat, έχει πάει για να ξεκουραστεί σε ένα βουνό. Το βουνό λέγεται Τζαμπάλ Αλ-Νούρ, το οποίο σημαίνει το βουνό του φωτός. Και εκεί πέρα, σε μια σπηλιά μέσα, καθήμενος, παρουσιάζεται ο Αρχάγγελος Γαβρίλ και αρχίζει την αποκάλυψη του Κορανίου. Να σας πω ότι ο προφήτης δεν το πήρε και τόσο άνετα. Είχε τρομοκρατηθεί, η παράδοση έχει ότι κατέβηκε στο σπίτι του, πήγε στην Χαντίτζα, έτρεμε και της λέει: έχω τρελαθεί. Ήταν η Χαντίτζα που τον υποστήριξε, που του είπε: όχι, δεν είσαι τρελός, εάν αυτό σου είπε ο άγγελος, αυτό συμβαίνει, είσαι προφήτης. Πρέπει να ακολουθήσεις το μονοπάτι σου. Ένας από τους λόγους που η Χαντίτζα είναι η πιο αγαπημένη μου θηλυκή μορφή στο Ισλάμ είναι το γεγονός ότι προσωπικά θεωρώ ότι εάν η Χαντίτζα δεν είχε υποστηρίξει τον προφήτη, εάν δεν είχε σταθεί στο πλάι του, αν δεν είχε πιστέψει στον ίδιο και στο μήνυμά του, το Ισλάμ δεν θα υπήρχε σήμερα, κατά πάσα πιθανότητα. Συνεχίζουμε λοιπόν. Αυτό γίνεται το 610. Παρουσιάζεται ο Αρχάγγελος, ξεκινάει η αποκάλυψη του Κορανίου, αποφασίζει ο προφήτης ότι θα μιλήσω στον κόσμο και θα τους φέρω στον μοναδικό Θεό. Η διαφορά, μάλλον το κυριότερο σημείο της αποκάλυψης του Κορανίου στην Μέκκα, το έχουμε αναφέρει στο προηγούμενο βίντεο, ήταν η μοναδικότητα του Θεού. Ότι δεν θα λατρεύετε 732 θεούς. Υπάρχει ένας Θεός. Σε αυτόν τον ένα Θεό πρέπει να πιστέψετε και να επιστρέψετε. Έτσι. 3 χρόνια μετά, ο προφήτης, για 3 χρόνια το κράταγε στους φίλους, τους γνωστούς, στο δικό του τον κύκλο, το μήνυμα του Ισλάμ, που ουσιαστικά ήταν η μονοθεία, τα οχίδ. Περίπου το 613 αποφασίζει να αρχίσει να μιλάει δημόσια στους συμπολίτες του, στη Μέκκα, και να τους καλεί στο Ισλάμ, στη θρησκεία του ενός Θεού και να παρουσιάζει τον εαυτό του ως τον προφήτη του Θεού. Οι άλλοι άνθρωποι εκεί στη Μέκκα δεν το πήρανε πάρα πολύ καλά. Οι Κουράισ, που ήταν οι φίλοι στην οποία ανήκε ο προφήτης Μωάμεθ, που ήταν οι ηγέτες της πόλης, είδανε πάρα πολύ μεγάλο πρόβλημα όσον αφορά το εμπόριο, όχι την ιστορία, τη σημαντικότητα της πόλης τους. Ότι αν ξαφνικά πούμε ότι βγάζουμε όλους τους υπόλοιπους θεούς από το ναό, οι υπόλοιποι θα αντιδράσουν. Και οι ίδιοι φυσικά, οι Κουράις, να ξέρετε ότι ο θεός των Κουράις ήταν ο Χουμπάλ. Άρα και ο προφήτης Μωάμεθ, μέχρι ότου ξεκινήσει η αποκάλυψη του Κορανίου, πίστευε στον Χουμπάλ. Και εδώ θα έρθω να αναφερθώ στο ότι ο προφήτης και οι πρώτοι μουσουλμάνοι δεν ήταν γεννημένοι μουσουλμάνοι. Ήτανε converts. Ή όπως είναι της μόδας να το λένε στις μέρες μας, reverts. Προσωπικά διαφωνώ με αυτόν τον όρο, αλλά θα το συζητήσουμε σε άλλο επεισόδιο. Θα συζητήσουμε για τους ανθρώπους οι οποίοι έρχονται στο Ισλάμ, αποφασίζουν να υιοθετήσουν το Ισλάμ και δεν έχουν γεννηθεί στο Ισλάμ. Ο προφήτης λοιπόν
στα πρώτα του χρόνια, μέχρι τα πρώτα 40 χρόνια της ζωής του, πίστευε στον Χουμπάλ. Λάτρευε, να το πούμε έτσι, τον Χουμπάλ. Και άλλες θεότητες που υπήρχαν κάτω από τον Χουμπάλ, αλλά ήταν αυτή η θρησκεία του, να το πούμε έτσι. 613 λοιπόν αρχίζει να μιλάει δημόσια για τον ένα και μοναδικό Θεό, αλλά είναι η αραβική λέξη, η αραβική μετάφραση της λέξης Θεός. Γιατί πάρα πολλοί Έλληνες λένε ο Αλλάχ είναι ένα πράγμα και ο Θεός είναι άλλο πράγμα. Όχι. Αν ας πούμε το μήλο στα αραβικά λέγεται τουφάχα. Ο Θεός στα αραβικά λέγεται Αλλά. Αυτή είναι η διαφορά. Ξεκινά λοιπόν να μιλάει για το μοναδικό Θεό, δεν το πήρανε πάρα πολύ καλά οι συμπολίτες του. Το 614 λοιπόν ξεκινάνε οι υπόλοιπες φυλές της Μέκκας να κυνηγάνε τους μουσουλμάνους, να τους αναντιώνονται με βία. Εδώ να σας θυμίσω ότι ο προφήτης Μωάμεθ ο ίδιος είχε οικονομική ευμάρεια μέσω της συζύγου του και του εμπορίου και υπήρχε και ο θείος του, ο Αμπού Τάλιμπ, ο οποίος ήταν επίσης εύπορος και οι οποίοι τον υποστήριζαν. Και καταλαβαίνουμε λοιπόν ότι υπάρχει ένα θέμα εκεί. Εδώ να σημειώσω το εξής. Γίνεται πολύ μεγάλο το βίντεο, αλλά δεν μπορώ να το κάνω μικρότερο. Το Ισλάμ είναι μια θρησκεία η οποία ξεκίνησε από έναν εύπορο άνθρωπο και από τα ανώτερα στρώματα της κοινωνίας. Σε αντίθεση με τον Ιουδαϊσμό και με τον Χριστιανισμό, που ήταν οι θρησκείες των κατατρεγμένων, των δούλων, των υπηρετών, φτωχών ανθρώπων, το Ισλάμ δεν ξεκίνησε έτσι. Ο προφήτης ήταν εύπορος, είχε μια ευμάρεια οικονομική και είχε και ένα στάτους κοινωνικό. Το 614 λοιπόν αρχίζουν οι υπόλοιποι της Μέκκας να κυνηγάνε τους μουσουλμάνους. Οι μουσουλμάνοι, μια ομάδα μουσουλμάνων φεύγουν και πάνε στην Αιθιοπία. Το 615 πάνε στην Αιθιοπία να ζητήσουν καταφύγιο. Ο βασιλιάς της Αιθιοπίας, ο οποίος ήταν χριστιανός, τους δέχθηκε, τους έδωσε shelter, καταφύγιο. Και εδώ έχουμε παρακλάδια του σημερινού Ισλάμ, πάρα πολλοί Αφρικανοί μουσουλμάνοι, μαύροι μουσουλμάνοι υποστηρίζουν ότι το Ισλάμ ξεκίνησε στην Αιθιοπία, γιατί εκεί αυτή ήταν η πρώτη πόλη, η πρώτη χώρα, ο πρώτος γεωγραφικός χώρος, ο οποίος αποδέχθηκε το μήνυμα του Ισλάμ, το σεβάστηκε. Αλλά αυτό πάει, γι' αυτό θα αναφερθούμε πολύ στο μέλλον, σε κάνα χρόνο από τώρα, όταν θα αρχίσουμε να μιλάμε για τις διαφορετικές ταυτότητες μέσα στο Ισλάμ. Θεού θέλοντος, θα φτάσουμε σε εκείνο το σημείο. Πάμε λοιπόν, βρίσκουν στην Αιθιοπία καταφύγιο οι υπόλοιποι που έχουν μείνει στη Μέκκα, γιατί δεν έφυγαν όλοι. Αυτοί λοιπόν που έχουν μείνει στην Μέκκα αρχίζουν το χασεμιτικό κομμάτι των Κουράισ, στο οποίο ανήκει ο Μωάμεθ και μεγάλο μέρος του οποίου είχαν γίνει μουσουλμάνοι πλέον, αρχίζουν οι υπόλοιποι στη Μέκκα να τους μποϊκοτάρουν. Δεν κάνουν εμπόριο μαζί τους, δεν έρχονται σε επαφή μαζί τους. Δεν κάνουν συνθήκες να υποστηρίξουν τη φυλή αυτή ή καμία άλλη φυλή, οπότε ουσιαστικά βρίσκονται αποκλεισμένοι. Οικονομικά ευάλωτοι, γιατί πλέον αν δεν κάνεις εμπόριο, αν κανείς δεν εμπορεύεται μαζί σου, τι θα κάνεις, υπάρχει οικονομικός αποκλεισμός και ουσιαστικά εξόντωση. Εκεί ξεκινάει και η οικονομική καταστροφή, να το πούμε έτσι, του Μωάμεθ αυτού καθεαυτού, γιατί μέχρι εκείνη την περίοδο, επαναλαμβάνω, ήταν δραστήριο στο εμπόριο, υπήρχε μια οικονομική ευμάρεια. Πάμε στο 619. 616 λοιπόν ξεκινάει αυτός ο οικονομικός αποκλεισμός. 619, 3 χρόνια μετά, είναι η χρονιά που πεθαίνουν και η Χαντίτζα, η πρώτη σύζυγος του Μωάμεθ. Να σας πω ότι ο Μωάμεθ την λάτρευε την Χαντίτζα και για όσο, μέχρι μάλλον και το θάνατο της Χαντίτζας, ο Μωάμεθ δεν παντρεύτηκε με άλλη σύζυγο. Μετά το θάνατό της παντρεύτηκε αρκετές φορές και υπάρχει και το μεγάλο θέμα, το οποίο πάρα πολλοί από εσάς μου ζητάτε να συζητήσω δημόσια, στο οποίο δεν θα πάμε εκεί. Το 619 λοιπόν, το 619, ναι, σωστά, 619. Πεθαίνει η Χαντίτζα και πεθαίνει και ο Αμπού Τάλιμπ, ο θείος του Μωάμεθ, ο οποίος τον υποστήριζε. Και εδώ βλέπουμε ότι ο Μωάμεθ βρίσκεται και οικονομικά αποκλεισμένος και σε διωγμό από τους υπόλοιπους της Μέκκας και χωρίς τα στηρίγματά του. Και όταν λέω στηρίγματα,
οικονομικά και κυρίως συναισθηματικά, ψυχολογικά, πνευματικά. Την ίδια χρονιά το θετικό της υπόθεσης είναι ότι οι υπόλοιπες φυλές αρχίζουν να σταματάνε το μποϊκοτάρισμα και ξεκινάνε πάλι να έχουν εμπορικές και πολιτικές συνδιαλλαγές με το χασεμιτικό κομμάτι των Κουράις, στο οποίο ανήκε και ο προφήτης. Το 622 ο προφήτης Μωάμεθ με τους μουσουλμάνους, με τους ακολούθους του φεύγουν από την Μέκα και πάνε στην Γιάθριμπ. Η Γιάθριμπ ήταν μια πόλη η οποία ήταν βόρεια της Μέκας. Μέχρι και το 500 την ηγεσία της πόλης την είχαν οι Άραβες Ιουδαίοι, ήταν Άραβες αλλά είχαν την Ιουδαϊκή θρησκεία σαν θρησκεία. Την περίοδο που πήγε εκεί ο προφήτης Μωάμεθ, την ηγεσία της Γιάθριμπ την είχαν οι Άους και Χαζράτζ. Ήταν Άραβες. Άραβες. Πολυθεϊστές, προφανώς. Άραβες. Ζήτησε καταφύγιο, του έδωσαν καταφύγιο, εκεί μάλιστα ειρηνικά χωρίς να έχουν τσακωμούς. Εκεί δημιουργήθηκε το πρώτο μόσκ, το πρώτο τέμενος, ισλαμικό τέμενος, το οποίο ήταν ουσιαστικά και το σπίτι του προφήτη Μωάμεθ. Είχε ένα μεγάλο χώρο στον οποίο μαζεύονταν οι μουσουλμάνοι και προσεύχονταν. Μιλάμε τώρα για μικρό αριθμό μουσουλμάνων, έτσι. Μιλάμε για 100-200 άτομα, 300 άτομα, όχι παραπάνω. Ήταν μικρή κοινωνία. Και σε εκείνο το σημείο υπήρχαν και δωμάτια στα οποία έμενε ο προφήτης, έμεναν οι σύζυγοι του προφήτη και άρχιζαν σιγά σιγά να λύνουν, πήγαιναν οι μουσουλμάνοι στον προφήτη για να τους λύνει τις προσωπικές τους διαφορές, τις οικονομικές διαφορές. Άρα ό,τι γινόταν στη Μέκα κανονικά, οι πολιτικο-οικονομικές δραστηριότητες που ουσιαστικά λάμβαναν χώρα στη Μέκα, πλέον σιγά σιγά πάνε στην Γιάθριμπ, η οποία μετονομάστηκε. Μάλιστα υπάρχει αναφορά η οποία λέει ότι ο προφήτης απαγόρευσε στους ανθρώπους να ονομάζουν την πόλη Γιάθριμπ και πλέον ονομάζεται Μεντίνα, που την ξέρουμε και σήμερα. Κανονικά το όνομα ήταν Μεντινά Αλναμπί. Μεντινά στην αραβική χώρα σημαίνει πόλη. Είναι η αραβική μετάφραση της λέξης πόλη, city. Okay? Λέμε Μεντινά Αναμπί ήταν η πόλη του προφήτη. Και από εκεί και πέρα την ξέρουμε ως Μεντίνα. Στη Μεντίνα λοιπόν πήγε το 622. Μετά υπάρχουν μια σειρά μαχών. Το 623 ήταν η μάχη του Μπάντρ, στην οποία νίκησαν οι μουσουλμάνοι. Μη σας λέω και ψέματα, νομίζω νίκησαν. Μετά υπήρχε η μάχη... Δεν θέλω να σας πω ψέματα, αυτή τη στιγμή μου διαφεύγει που νίκησαν και που έχασαν, αλλά υπήρχε μια σειρά μαχών ανάμεσα στους μουσουλμάνους και σε άλλες φυλές, κυρίως από τη Μέκα. Υπάρχει η μάχη του Μπάντρ το 623, η μάχη του Χούντ το 625, η μάχη του Τρέντζ το 627, που ουσιαστικά έχει μείνει στην ιστορία ως η περίοδος στην οποία ήταν σε πολιορκία η Μεδίνα. Το 628 γίνεται μια συνθήκη, η συνθήκη του Χουνταϊμπία, ανάμεσα στους μουσουλμάνους και στους Κουρέισ της Μέκας, όπου μέσα σε αυτή την συνθήκη συμφωνούν ότι για 10 χρόνια δεν θα τσακωθούν, δεν θα έχουν πόλεμο μεταξύ τους. Δεν κράτησε πάρα πολύ αυτή η συνθήκη. Το 628 έγινε η συνθήκη, το 629 οι μουσουλμάνοι πορεύονται προς στη Μέκα και την καταλαμβάνουν. Και εκεί είναι το σημείο στο οποίο σας είπα ότι όταν μπήκε ο Μωάμεθ στην Κάμπα, στον κυβικό ναό, βρήκε και μια γεωγραφία της Παναγίας με τον Ιησού, μαζί με όλα τα άλλα ειδόλια και όλους τους άλλους συμβολισμούς θεοτήτων και θρησκειών. Εννοείται άδειασε την Κάμπα από τα πάντα, έσβησε τις εικόνες και αποφάσισε ότι η Κάμπα είναι άδεια. Να ξέρετε ότι υπάρχει online ένα application με το οποίο μπορείτε να δείτε την Κάμπα από μέσα, να δείτε πώς είναι. Είναι κενή, είναι άδεια, δεν υπάρχουν είδωλα, δεν υπάρχει τίποτα. Στο Ισλάμ δεν επιτρέπονται τα είδωλα, ούτε οι απεικονίσεις ιερών μορφών, λετελών του Θεού. Αυτό το 629. 3 χρόνια μετά, το 632, είναι η χρονιά κατά την οποία πέθανε ο προφήτης Μωάμεθ, και από εκεί και πέρα ξεκινάει ένα πολύ σημαντικό κομμάτι της Ισλαμικής ιστορίας και της διαμόρφωσης του Ισλάμ,
Όσον αφορά το διχασμό, το Σουνίτες, Σιήτες και πώς εξελίχθηκε το Ισλάμ από εκεί και πέρα. Μέχρι εκείνη την περίοδο όλοι οι μουσουλμάνοι ήταν μουσουλμάνοι οι οποίοι είχαν μπει στο Ισλάμ, ήταν converts, δεν ήταν γεννημένοι μουσουλμάνοι, τουλάχιστον οι ενήλικες. Και επίσης οι σούρες, τα κεφάλαια του Κορανίου, τα οποία αποκαλύφθηκαν στη Μεδίνα, όπως ήδη έχουμε δει στο προηγούμενο βίντεο, ήταν περισσότερο κοινωνικοπολιτικά, όταν πλέον ο προφήτης Μωάμεθ έγινε ηγέτης, πολιτικός ηγέτης. Είχε και δικαστική εξουσία. Αυτά όσον αφορά την πρώιμη ιστορία του Ισλάμ. Δεν κατάφερα να το κάνω σύντομο το βίντεο, μάλλον πως θα το πάω σε μισά ώρα, γιατί δεν προλαβαίνω αλλιώς. Ελπίζω να το βρήκατε ενδιαφέρον. Να ξέρετε ότι υπάρχει μια ταινία την οποία μπορείτε να δείτε για αυτή την περίοδο του Ισλάμ στο YouTube, είναι δωρεάν, λέγεται The Message. Σε αυτή την ταινία πρωταγωνιστεί ο Άντονι Κουίν, που πάρα πολύ τον αγαπώ. Και επίσης η Ειρήνη Παπά, η δική μας Ειρήνη Παπά, η Ελληνίδα ηθοποιός. Δείτε την ταινία, αν μη τι άλλο είναι πάρα πολύ ενημερωτική, αλλά και επίσης είναι πολύ ενδιαφέρουσα ταινία με την λογική του ότι θα δείτε, θα ακούτε στην προφορά ότι οι ηθοποιοί ήταν από όλες τις πλευρές του πλανήτη. Υπήρχαν αγγλόφωνοι, μη αγγλόφωνοι, Άραβες, Έλληνες, Ιταλοί. Πάρα πολύ ωραία ταινία, μπορείτε να τη δείτε λοιπόν, The Message, στο YouTube για αυτή την περίοδο. Θα σας αφήσω εντάχει, θα τα πούμε την επόμενη εβδομάδα, πρώτο Θεός, Inshallah, με το δεύτερο κομμάτι της Ισλαμικής ιστορίας που ξεκινάει από το θάνατο του προφήτη και μετά. Αυτά προς το παρόν. Σας ευχαριστώ για το χρόνο σας. Γεια σας.